Στις Βρυξέλλες γίνεται μια εβδομάδα που λέγεται Ευρωπαϊκή Εβδομάδα Περιφερειών και Πόλεων. Εκεί συμμετέχουν περιφέρειες και πόλεις οι οποίες παρουσιάζουν τον πλούτο τους. Πάσης φύσεως θα πω τη λέξη πλούτος με τη γενική αίσθηση του όρου. Το φυσικό πλούτο, φυσικά τοπία, προϊόντα, γαστρονομικές διαδικασίες, τοπικά προϊόντα, πολιτισμό, αποθέματα διάφορα. Εκεί λοιπόν συμμετείχε η Περιφέρεια Πελοποννήσου δυναμικά με την παρουσία του Περιφερειάρχη, έγιναν αρκετές παρουσιάσεις, έγινε η γαστρονομική διαδικασία, υπήρχαν σέφοι οι οποίοι έδειχναν τοπικά προϊόντα pop που έχει αρκετά η Περιφέρεια Πελοποννήσου σε πάρα πολλούς τομείς, κρασί, λάδι, μέλι, όσπρια, φέτα, διάφορα και επίσης έγινε και η παρουσίαση ενός γεγονότος της αναβίωσης μιας περιοχής της Βαμβακούς. Βρίσκεται στη Λακωνία, είναι βάση ενός φορέα αλλά και με τη συνδρομή και του Ιδρύματος Νιάρχου η αναβίωση της Βαμβακούς, ενός ορεινού χωριού, παρουσίαση με διάφορες διαδικασίες καινοτόμες και με θέματα αρχιτεκτονικής και με θέματα διαβίωσης. Ο σκοπός εν κατακλείδη είναι η ενημέρωση για το τι η Περιφέρεια Πελοποννήσου ή αντίστοιχα αυτό το κομμάτι του Βαμβακούς προσφέρουν στην τοπική κοινωνία. Γνωρίζουμε όλοι την αλυσίδα ότι τουρισμός είναι πολιτισμός, είναι ανάδειξη της τοπικής οικονομίας, είναι η προσέλκυση επισκεπτών. Είναι μία από αυτές τις διαδικασίες που λέγονται πολιτισμικές και αντίστοιχα τουριστικές. Σε αυτήν συμμετείχε ενεργά η Περιφέρεια Πελοποννήσου, παρουσία του ιδίου του Περιφερειάρχη του Δημήτρου του Πτωχού, ο οποίος έκανε αντίστοιχα και τις ομιλίες και τα εκθέματα, παρουσίασε αντίστοιχα και τον μπραντ της Πελοποννήσου, ονομασία και η ανάδειξη με λίγα λόγια του τόπου μας. Γιατί ποιος είναι ο σκοπός? Η Περιφέρεια Πελοποννήσου γνωρίζουμε όλοι ότι έχει πολλούς θησαυρούς πάσης φύσεως και υπέργειους και υπόγειους και πολιτισμό και ιστορία όλων των εποχών, αλλά και φυσικά τοπία, αλλά και γεωγραφικούς σχηματισμούς, γεωλογικούς σχηματισμούς διάφορους και μπορεί να συνδυάσει ο επισκέπτης όλα αυτά με απότερο σκοπό την ανάπτυξη των τοπικών κοινωνιών και οικονομιών.